Κυρίες και κύριοι, σας καλωσορίζω στο σημερινό Technical Talk. Σε αυτό το βίντεο θα αναφερθούμε στεγάνωση σε ταράτες και δώματα με το σύστημα στεγανοποίησης Hybrid Membrane. Η εκτέλεση του συστήματος είναι εύκολη και γρήγορη και ξεκινάει με την εφαρμογή του κατάλληλου ασταριού ανάλογα την απορροφητικότητα του υποστρώματος, εξασφαλίζοντας τη μέγιστη δυνατή αγκύρωση της στεγανοποιητικής μεμβράνης σε αυτό. Έπειτα εφαρμόζεται το επαλυφόμενο ελαστομερές στεγανωτικό Hybrid Membrane και στη συνέχεια ενισχύεται όπου απαιτείται με το γεωύφασμα TNT. Ας δούμε τα 4 υλικά από τα οποία αποτελείται το σύστημα στεγάνωσης. Το αστάρι PU είναι ένα πολυουρεθανικό αστάρι βάσεως νερού και χρησιμοποιείται για την προετοιμασία των απορροφητικών επιφανειών όπως είναι το σκυρόδεμα και τις μεντοκονίες. Έχει υψηλή διείσδυση, εξασφαλίζοντας ισχυρή πρόσφυση της στεγανοποίησης στο υπόστρωμα και γρήγορη ορίμανση, μειώνοντας σημαντικά το χρόνο αναμονής. Στις μη απορροφητικές επιφάνειες, όπως τα ασφαλτόπανα, τα πλακάκια και οι μεταλλικές στέγες, χρησιμοποιείται το εποξιδικό αστάρι EP. Έχει εξαιρετικές μηχανικές αντοχές, είναι ανθεκτικό σε στάσιμα νερά και αναπτύσσει ισχυρή πρόσφυση με το υπόστρωμα. Η βασική στεγανοποιητική στρώση είναι η Hybrid Membrane, η οποία έχει υψηλή περιεκτικότητα σε πολυουρεθανικές ρητίνες και ακλικό στυρένιο. Ο συνδυασμός αυτών των ρητινών προσφέρει στο στεγανωτικό σημαντικά πλεονεκτήματα όπως υψηλή αντοχή σε στάσιμα νερά, ανθεκτικότητα στην ακτινοβολία UV, μεγάλη ικανότητα γεφύρωσης ρογμών και υψηλή ελαστικότητα. Η Hybrid Membrane είναι ανθεκτική στα καυσαέρια αλλά και στα άλατα που βρίσκονται σε υψηλή συγκέντρωση στις παραθαλές περιοχές. Έχει μεγαλύτερη διαπνοή σε σχέση με άλλα στεγανοποιητικά όπως τα ασφαλτόπανα και οι συνθετικές μεμβράνες, επιτρέποντας έτσι στην απομένουσα υγρασία του υποστρώματος να εκτονώνεται μέσα από αυτή. Οι επιλεγμένες ρητίνες του στεγανωτικού συνδυάζονται με αδρανή πολύ μικρής κοκομετρίας με αποτέλεσμα την ισχυρή πρόσφυση στο υπόστρωμα αλλά και τη χαμηλή κατανάλωση των 1 με 1,5 κιλών ανά τετραγωνικό μέτρο, ανάλογα την επιδότητα της κάθε επιφάνειας. Η Hybrid Membrane μπορεί να εφαρμοστεί εύκολα και γρήγορα με ρολό, βούρτσα ή και με σύστημα ψεκασμού έρλες. Η ρολογία της στεγανωτικής μεμβράνης είναι κατάλληλα σχεδιασμένη έτσι ώστε με μόλις 2 στρώσεις να επιτυχάνεται το επιθυμητό πάχος στεγανοποίησης αλλά και να καλύπτονται γρήγορα οι ρογμές που πιθανόν να έχει το υπόστρωμα. Η ενίσχυση της στεγάνωσης γίνεται με το πολυεστερικό γεωύφασμα TNT. Το βάρος του είναι 100 γραμμάρια τετραγωνικό μέτρο, είναι θερμικά κατεργασμένο έτσι ώστε να εφαρμόζεται εύκολα χωρίς τσακίσεις και τσαλακώματα και επίσης έχει ανθεκτική πλέξη η οποία μας δίνει μεγάλη αντοχή στο σκίσιμο. Εφαρμόζεται σε ενώσεις τείχων δαπέδων, στο στιθαίο, στην επισκευή των ρογμών του υποστρώματος αλλά και στην ενίσχυση όλης της επιφάνειας όπου αυτή απαιτείται, όπως πάνω σε ασφαλτόπανα, σε πλακάκια ή σε τσιμεντοκονίες με πικρές ρηγματώσεις. Το σύστημα της συμβατικής μεμβράνης στεγανοποίησης είναι φιλικό προς το περιβάλλον και την τεχνίτη, προσφέρει σίγουρη και αποτελεσματική στεγανοποίηση και είναι κατάλληλο ως τελική επιφάνεια. Σας ευχαριστώ για την προσοχή σας και ανανεώνουμε το ραντεβού μας για το επόμενο Technical Talk.